θα πω πολλά, ό,τι λέει ο τίτλος. Ανασκόπηση του 2025. Και σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς ήταν αυτή η χρονιά για μένα. Λοιπόν, αυτή η χρονιά ήταν η χρονιά. Τα είχε όλα. Είχε και καλά και θετικά. Βέβαια γεμάτη άγχος και στρες, γεμάτη αγωνία που με ταλαιπώρησε πάρα πολύ, αλλά όλα κατέληξαν σε καλό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε και από την προηγούμενη ανασκόπηση που κάναμε πέρσι από το 2024, η περσινή χρονιά ήταν μια χρονιά που εμένα με πήγε πίπα-κόλο. Ήτανε λίγο χρονιά εξελίξεων, βέβαια όχι των εξελίξεων που ήθελα, αλλά ήτανε ζωρική χρονιά. Ζορίστηκα πολύ. Η φετινή χρονιά όμως ήτανε και αυτή μια χρονιά εξελίξεων, αλλά θετικών εξελίξεων. Γιατί φέτος, παιδιά, μου φύγε ένα βάρος το οποίο με ταλαιπωρούσε οριακά από τη στιγμή που γεννήθηκα. Τώρα, θα σας πω γενικά με τι είχε να κάνει αυτό το θέμα. Αυτό το θέμα είχε να κάνει με τα χαρτιά μου, γιατί όπως μπορείτε να καταλάβετε και από το ονοματεπώνυμό μου, δεν είμαι Έλληνας, δεν έχω ελληνικά χαρτιά και ας γεννήθηκα εδώ, μεγάλη ιστορία, ξεμπέρδεψα με αυτό, μου έχει φύγει ένα τεράστιο βάρος φέτος. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες καθώς είναι ένα θέμα πολύ ευαίσθητο και πολύ προσωπικό για μένα. Μπορεί κάποια στιγμή να μιλήσω γι' αυτό, είναι ένα θέμα το οποίο έχει αρκετό ενδιαφέρον. Αλλά, anyways, φεύγω από μια ζωική χρονιά, μπαίνω σε μια άλλη χρονιά, η οποία χρονιά ξεκινάει πάρα πολύ ευχάριστα, η αλήθεια είναι. Καταφέρω μετά από πολλά χρόνια αναμονής, δηλαδή πολλά χρόνια, μετά από 2 χρόνια καταφέρω να βγάλω διαβατήριο. Έβγαλα το πρώτο μου διαβατήριο, όπου συντέλεσε πολύ βασικά στο να τελειώσει το πρόβλημά μου με τα χαρτιά. Τέλος πάντων, δυστυχώς σπίτι δεν κατάφερα να αλλάξω φέτος. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να μετακομίσω φέτος και να αλλάξω, να πάω σε ένα πιο μεγάλο σπίτι, γιατί εμένα το σπίτι μου είναι αρκετά μικρό. Αν δεν γνωρίζετε, εγώ μένω σε μια γκαρσονιέρα 28 τετραγωνικών μέτρων και μπορώ να σας πω ότι οριακά χωράω μέσα στο σπίτι αυτό, γιατί εκτός ότι είναι πάρα πολύ μικρό, το έχω υπεργεμίσει. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή κάθομαι στον καναπέ. Ακριβώς δίπλα μου είναι ένα διπλό κρεβάτι, 2 ντουλάπες, κομμωδίνα, το δέντρο, πίσω από την κάμερα είναι τηλεόραση. Γενικά δεν σας έχω κάνει ποτέ ένα home tour, αλλά δεν χάνεται και κάτι. Του χρόνου ευελπιστώ να με αξιώσει και ο Θεός να πάω σε ένα λίγο μεγαλύτερο σπίτι, το οποίο θα έχει και μπαλκόνι, γιατί κάτι που δεν σας είπα είναι ότι δεν έχω ούτε μπαλκόνι. Τέλειο. Anyways, φεύγουμε από το θέμα των χαρτιών. Μπορώ να πω ότι η φετινή χρονιά με έχει πάει πάρα πολύ καλά και οικονομικά, διότι με εκείνα και με τα άλλα, εγώ στη δουλειά φέτος το χειμώνα δούλεψα μόνος μου, που σημαίνει ότι έπαιρνα παραπάνω μπουρμπουάρ, έκανα περισσότερες ώρες, άρα περισσότερα λεφτά, και εκτός αυτού, παιδιά, αν δεν γνωρίζετε, εγώ δουλεύω στην εστίαση αυτή την περίοδο, δουλεύω σε κουζίνα, σκληρή δουλειά, μια δουλειά που θέλει γερά κότσια, γερό στομάχι. Παιδιά, η προσωπική μου άποψη, θα κάνω βίντεο κάποια στιγμή γι' αυτό, θα έρθει αυτό το βίντεο. Η οικοδομή και η κουζίνα, για μένα προσωπικά, είναι οι πιο σκληρές δουλειές που μπορεί να κάνει κάποιος άνθρωπος. Και σωματικά, κυρίως σωματικά, αλλά και ψυχολογικά. Γιατί, εκτός ότι τα έφερανε συνθήκες και ενώ ήμασταν 3 άτομα στην κουζίνα, δούλευα μόνο εγώ,
για λόγους που δεν μπορώ να εξηγήσω αυτή τη στιγμή, γιατί δεν έχουν και νόημα να τους εξηγήσω. Η φετινή σεζόν, παιδιά, μας πήγε γαμισέτα. Από τον Ιούλιο μέχρι και πριν τώρα τον Νοέμβριο, μέχρι και πριν τέλη Νοέμβρη, παιδιά, είχαμε τρομακτικά πολλή δουλειά φέτος. Πολλή δουλειά φέτος, παιδιά. Πολύ τουρισμός φέτος. Δεν το έχω ξαναζήσει σε αυτό το μαγαζί που δουλεύω, που δουλεύω τα τελευταία 2,5 χρόνια, πάω στο 3ο χρόνο τώρα. Αλλά βέβαια δεν θα το αφήσω να τριτώσει, διότι μετά από 2,5 χρόνια σκληρής δουλειάς νομίζω ότι πρέπει να σταματήσω και να πορευτώ στο αντικείμενό μου, το οποίο επίσης, όσοι δεν γνωρίζετε, εγώ έχω τελειώσει αισθητική. Είμαι αισθητικός και make-up artist. Μιας και πλέον τώρα έχω την ευκαιρία, αλλά ήταν μια χρονιά που, να σας πω την αλήθεια, ήταν μια χρονιά πολύ μοναχική για μένα. Γιατί δυστυχώς, πέρα το ότι πλέον με όσους μιλούσα έκανα παρέα, δεν μιλάω πια, έχω ξεκόψει. Και με τους περισσότερους που μιλούσα πριν καιρό έχω ξεκόψει και βίαια. Ήταν μια μοναχική χρονιά, αλλά δεν με πειράζει. Γιατί αυτή η συνθήκη μου έδωσε την ευκαιρία να εξερευνήσω πιο πολύ τον εαυτό μου και να ανακαλύψω πτυχές του εαυτού μου και πώς αντιδρά ο εαυτός μου σε κάποια συγκεκριμένα ερεθίσματα. Οπότε εν μέρει αυτό μου έχει κάνει και κάποιο καλό, το να είσαι μόνος σου. Σε βοηθάει στο να διορθώνεις κάποια πράγματα στον εαυτό σου. Αλλά επίσης, ναι, κάτι άλλο που έκανα αυτή τη χρονιά, για όσους επίσης δεν γνωρίζω, άρχισα πάλι να βγάζω μουσική. Ναι, άρχισα πάλι να βγάζω μουσική. Για όσους δεν γνωρίζουν, η ενασχόλησή μου με τη μουσική άρχισε με την καραντίνα. Έχω κυκλοφορήσει 2 άλμπουμ και το 2021 και φέτος, αυτές τις μέρες δηλαδή, έχω κυκλοφορήσει 2 τραγούδια, το The Voice of God και το The Spirit on the Cross. Είναι τραγούδια χωρίς στίχους, δεν τραγουδάω. Γενικά εγώ στη μουσική μου, στη τραγούδια μου δεν τραγουδάω, γιατί δεν έχω εξασκήσει τόσο πολύ τα vocals μου και η αλήθεια είναι ότι ντρέπομαι. Έχω κυκλοφορήσει λοιπόν 2 τραγούδια, είναι διαθέσιμα και στο κανάλι μου και γενικά είναι διαθέσιμα σε όλες τις μουσικές πλατφόρμες. Spotify, Apple Music, Digital, SoundCloud, iTunes, μπορείτε να τα βρείτε παντού και να τα ακούσετε. Θα σας έχω και το link κάτω να πάτε να στριμάρετε και θα με βοηθούσε και πάρα πολύ να κοινοποιούσατε. Δεν ξέρω αν το ακούσατε το μπουμπουνιτό, ναι. Να κοινοποιούσατε και τη μουσική μου, γιατί θα με βοηθούσε, η αλήθεια είναι αυτό. Δεν κάνω μουσική μόνο να την ακούω εγώ. Έχω κυκλοφορήσει 2 τραγούδια, αυτό το μήνα θα κυκλοφορήσουν και άλλα 3 τραγούδια. Δεν ξέρω πάνω σε αυτό πώς θα πάει το πράγμα του χρόνου. Στα σχέδιά μου στα σχέδιά μου, στο μυαλό μου, εάν έχω και το χρόνο και τη δύναμη και την όρεξη να το κάνω αυτό, διότι η μουσική είναι ένα μέσον έκφρασης το οποίο απαιτεί χρόνο και ενέργεια και δεν ξέρω αν εγώ του χρόνου θα έχω τη δυνατότητα να το κάνω αυτό, αλλά εγώ του χρόνου θέλω να κυκλοφορήσω ένα άλμπουμ. Έχω την ανάγκη να το κάνω αυτό το πράγμα, γιατί θα με κάνει να νιώσω καλύτερα και να εκφράσω όλα τα συναισθήματα μέσα από αυτό το άλμπουμ που βίωσα φέτος αυτή τη χρονιά. Βέβαια, για μένα το 2026 θα είναι μια χρονιά πολλών εξελίξεων, θετικών εξελίξεων, και χαίρομαι γιατί του χρόνου αυτό θα είναι κάτι το οποίο θα εξαρτάται καθαρά από μένα.
και θα προσπαθήσω να κάνω τα πάντα για να εξελίξω τον εαυτό μου προς το καλύτερο. Τώρα, αφού τελειώσαμε με το τώρα, πάμε τι κάνουμε στο μετά. Θέλω να πω κάποιους σε εισαγωγικά στόχους που έχω το 2026. Ένας από τους βασικούς στόχους που έχω το 2026 είναι να φτιάξω το σώμα μου, να φτιάξω την υγεία μου, να φτιάξω τη διατροφή μου. Είναι κάτι που το τελευταίο καιρό, τους τελευταίους 2 μήνες, το έχω καταφέρει πάρα πολύ. Έχω καταφέρει να χάσω 10 κιλά και θέλω να χάσω και άλλα 10 κιλά για να φτάσω στο επιθυμητό βάρος για μένα. Θέλω να προσπαθήσω να αυξήσω τη μυϊκή μου μάζα, και γενικά να αλλάξω πολλές ανθυγιεινές συνήθειες, τις οποίες υιοθέτησα τα τελευταία 3 χρόνια και με έχουν φτάσει στο σημείο που με είχαν φτάσει στο σημείο που με είχαν φτάσει να ζυγίζω 97 κιλά. Τώρα ζυγίζω 98. Θέλω να επικεντρωθώ του χρόνου πιο πολύ στον εαυτό μου. Θέλω να επικεντρωθώ πιο πολύ στη ψυχική μου υγεία. Θέλω να το πάρω επιτέλους σοβαρά και του χρόνου να ξεκινήσω ψυχοθεραπεία, διότι τα τελευταία χρόνια ομολογώ ότι δεν έχω περάσει λίγα, δεν έχω πιεστεί λίγο, δεν έχω δοκιμαστεί λίγο. Νιώθω ότι μέσα μου ψυχικά έχω πάρα πολλούς κόμπους, τους οποίους θέλω και έχω την ανάγκη να τους λύσω για να μπορέσω να κάνω την εσωτερική μου ενέργεια να κυλήσει επιτέλους ομαλά. Θέλω του χρόνου να καταφέρω να δουλέψω ως αισθητικός ή ως make-up artist και θέλω του χρόνου να καταφέρω επιτέλους να κάνω τον εαυτό μου να νιώσει πραγματικά ευτυχισμένος, γιατί θεωρώ ότι το αξίζω και θέλω να πιστεύω ότι θα τα καταφέρω. Δεν υπόσχομαι τίποτα, δεν έχω υψηλές προσδοκίες, γιατί στη ζωή μου πάντα όταν είχα υψηλές προσδοκίες για το οτιδήποτε, στο τέλος απογοητευόμουν, γιατί τις περισσότερες φορές για τους χύψη λόγους δεν ανταποκρινόμουν σε αυτές τις προσδοκίες, είτε γιατί δεν μπορούσα είτε γιατί δεν προσπαθούσα όσο θα έπρεπε. Αλλά ναι, αυτά έχω να πω. Δεν ξέρω αν έχω να μοιραστώ κάτι άλλο προς το παρόν μαζί σας. Δεν ξέρω, παιδιά, πότε θα τα ξαναπούμε. Ελπίζω να είναι σύντομα. Αλλά μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και να χαμογελάτε. Φιλιά.